Καλησπέρα στην ομάδα, καλησπέρα στα παιδιά. Είμαι ο Μάριος από τους Show Blasters και σήμερα θα δούμε το Whitelist System. Έχουμε και λέμε. Λοιπόν, Whitelist System. Σε ένα κανάλι της επιλογής του πελάτη θα έχουμε εδώ πέρα το πολύ ωραίο μας embed, το οποίο θα λέει εδώ τα terms και ό,τι θέλετε να γράφει. Εμείς πήραμε τυπικά από έναν άλλον server για το τυπικό να υπάρχει κάτι. Και το κουμπάκι το οποίο ο χρήστης θα αρχίζει το whitelist του. Έχουμε και λέμε δύο πολύ βασικά commands. Active whitelist, My whitelist. Λοιπόν, το ένα για τα staff, το active whitelist και το άλλο για τους χρήστες μας. Το My whitelist κάνει εμφάνιση προσωπικού edition whitelist όπως αναφέρει. Τι είναι αυτό? Όταν ο χρήστης το πατήσει, θα του πει τώρα π.χ. ότι δεν έχει κάνει ποτέ αίτηση για whitelist. Εδώ θα του εμφανίζει τις αιτήσεις που θα έχει κάνει για whitelist, όλες τις αιτήσεις του, δηλαδή μπορεί να έχει κάνει μία, να το έχουν απορρίψει, να έχει κάνει δεύτερη και του γράφει το status. Δηλαδή, αν είναι σε αναμονή, αν έχει απορριφθεί ή αν έχει γίνει αποδεκτή. Και έχουμε και λέμε να μεταβούμε πιο μετά στο πού μας φαίνεται αυτό χρήσιμο. Για τα staff μας το Active Whitelist που κάνει εμφάνιση όλων των αιτήσεων, δηλαδή θα μας δείξει εδώ πέρα το ότι δεν υπάρχουν ενεργές αιτήσεις. Καταπληκτικά. Πάμε να κάνουμε μια αίτηση. Όταν θα αρχίσουμε το whitelist, θα μας ανοίξει ένα καινούριο κανάλι και θα μας λέει έχει αρχίσει η αίτησή σου εδώ. Για λόγους πάμε το μεταξύ να το προσδιορίσουμε ότι άμα ξαναπάει να κάνει κάποιο, θα έχει ήδη μια ανοιχτή φόρμα. Λοιπόν, πάμε εδώ πέρα. Ας αρχίσει ερωτήσεις. Οι ερωτήσεις είναι τελείως custom και μπορείτε να τις αλλάξετε όπως θέλετε. Και δεν έχει ανάγκη το να είναι 3, 4, μπορείτε να κάνετε 5, 6, 7, 8, 10, 12, 2 ερωτήσεις, όσες ερωτήσεις θέλετε πραγματικά εσείς. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Ερώτηση 1. Πόσο χρόνο είστε και πώς σε λένε? Έστω να γράψουμε ότι είμαστε 29 και είμαστε ο Μάριος. Πόσο καιρό παίζεις roleplay? Θα γράψουμε εμείς 2 χρόνια. Παίζει σε κάποιον άλλον σερβέρ? Η τρίτη ερώτηση. Θα γράψουμε εμείς όχι. Όταν θα πατήσουμε Enter, θα μας κλείσει το καναλάκι μας και θα μας στείλει το πότε ένα μήνυμα. Το μήνυμα θα το δείξω εδώ τώρα στην οθόνη. Καταπληκτικά. Ο χρήστης, ωστόσο, μπορεί να έχει κλειστά DMs, μπορεί το οτιδήποτε. Τι κάνουμε? Επιστρέφουμε στο command My Whitelist. Όταν ο χρήστης το πατήσει αυτό, θα βλέπει το status του whitelist του. Δηλαδή θα δίνει το ότι το whitelist που έκανε σε 9 εβδόμου είναι σε αναμονή. Πάμε να δούμε το whitelist του. Πάμε whitelist logs. Έχουμε εδώ πέρα ένα πάρα πολύ ωραίο log και αρχίζουμε. Μάριος και το ID του χρήστη. Ο χρήστης που έχει κάνει το whitelist. Στο χρήστη πήρε 0 ώρες και 0 λεπτά την ολοκλήρωση των ερωτήσεων. Εμείς δεν κάναμε 1 λεπτό, οπότε δεν μας χρονομέτρησε. Και φορές που έχει κάνει apply, μία φορά. Πρώτη φορά του που έχει κάνει apply. Λοιπόν, ερωτήσεις και απαντήσεις. Πόσο χρόνο είσαι προς 29 Μάριος, 2 χρόνια, περισσότερους, βέβαια, όχι. Οι ερωτήσεις και οι απαντήσεις που έχει κάνει ο χρήστης. Και έχουμε 3 κουμπιά κάτω. Approve, Denied, User Form History. Στο User Form History θα δούμε ότι άμα το πατήσουμε θα μας δείξει το ότι στην ημερομηνία 9 Εβδόμου είναι σε αναμονή το whitelist του, δηλαδή αυτό που έχει κάνει τώρα. Και ο admin είναι σε αναμονή. Ο admin θα αλλάξει και το status, αυτό πάνω δεν είναι το status, και εδώ πάνω είναι ο admin. Ο admin είναι αυτός που θα διαλέξει άμα το κάνει approve ή denied. Καταπληκτικά ως εδώ. Έχουμε και λέμε. Πάμε να το κάνουμε approve. Όταν θα το κάνουμε approve, θα μας πει εμάς, δεχτήκατε επιτυχώς την αίτηση και θα αλλάξει πάνω σε ότι ο Μάριος approved Mario's application. Καταπληκτικά, θα μας κλείσει εδώ τις λειτουργίες, δεν θα μπορούμε να επεξεργαστούμε κάτι παραπάνω και στον χρήστη, στην προκειμένη κατάσταση είμαι εγώ, θα μου περάσει το ρόλο whitelisted. Ο χρήστης τώρα, ας πούμε ότι έχει κλειστά DMs και θέλει να ενημερωθεί χωρίς να σας σπαμάρει εσάς ότι έγινε αυτή η αίτησή μου, με απορρίψατε, τι έγινε. Θα μπορεί να το δει μέσω του command My Whitelist. Άμα το πατήσει, θα δείτε ότι η αίτηση που έκανε του έγινε αποδεκτή. Καταπληκτικά ως εδώ. Ωστόσο, μπορούμε να δούμε κιόλας. Επίσης, ωστόσο, θα σας δείξουμε τώρα στην οθόνη το log, το μήνυμα που στέλνει στο χρήστη εφόσον γίνει αποδεκτή η αίτησή του. Ορίστε. Και πάμε να δούμε τώρα. Θα κάνει ο χρήστης άλλη μία αίτηση. Ας πούμε το ότι η προηγούμενη δεν του γίνει δεκτή. Πάμε να κάνουμε άλλη μία. Θα βγάλουμε το ρόλο whitelist, γιατί δεν θα μας αφήσει να κάνουμε έτσι τώρα για το test και θα ανοίξουμε ένα καινούριο whitelist. Λοιπόν, ο χρήστης ωστόσο πάλι, μισό να πατήσουμε βασικά σε ερωτήσεις τώρα, να γράψουμε ό,τι να είναι απλά για να φύγουν οι ερωτήσεις από μπροστά τα μάτια μας.
και μας βγάζει πάλι εδώ πέρα ένα logo. Ο χρήστης θα μπορεί να δει μέσω του My Whitelist πάλι το ότι έχει μία αποτεχτή και μία σε αναμονή, αυτή που έκανε τώρα. Ας πούμε εμείς, στην προκειμένη κατάσταση, το ότι εμείς, καταρχάς, να δούμε λίγο το embed. Βλέπουμε ότι εδώ πέρα έχει αλλάξει, φορές που έχει κάνει απλά και έχει γίνει δεύτερη φορά. Ότι έχει ξανακάνει απλά. Πάμε να δούμε λίγο στο user form history. Βλέπουμε εδώ πέρα το ότι είχε κάνει σε 9 Εβδόμου μια αίτηση η οποία του έγινε αποδεκτή από τον admin Μάριος. Και εδώ πέρα είναι σε αναμονή, όπως είπαμε πριν, η δεύτερη αίτησή του τώρα. Άμα την κάνουμε denied, αρνούμαστε την αίτησή του και ουσιαστικά απλά θα στείλει ένα μήνυμα στο χρήστη που θα το δείξω τώρα και θα αρνηθεί την αίτησή του. Οπότε ο χρήστης, αν τυχόν και πάλι δεν έχει τα DMs του ανοιχτά, πάλι με τη χρήση του My Whitelist θα δείτε ότι η αίτησή του είναι απορριπτόμενη. Καταπληκτικά ως εδώ. Όπως βλέπουμε, είναι πάρα πολύ εύκολο και πάρα πολύ εύχριστο σύστημα, όπως όλα τα συστήματα μας προσπαθούμε να τα κάνουμε εύχριστα για να μπορούν να τα λειτουργήσουν οποιοσδήποτε χρήστη στο Discord. Είτε είναι αυτός που θα το χρησιμοποιήσει σαν όπως τώρα ο user που θα θέλει να κάνει whitelist ή ο χρήστης που δεν θα θέλει, ο χρήστης που θα εξετάζει τα whitelist. Θέλουμε πάντα να είναι προσβάσιμο και πάρα πολύ εύκολο σε όλους. Λοιπόν, έχουμε και λέμε, αυτά ήτανε. Δεν πιστεύω ότι έχω κάτι άλλο να δείξω εδώ πέρα. Αυτό ήταν το σύστημα, πάρα πολύ εύκολο, πάρα πολύ εύχριστο. Αυτά από εμάς, σας ευχαριστούμε, τα φιλιά μας.